Κολοσούρτης, ένα όνομα που για δεκαετίες ήταν συνώνυμο με την περιπέτεια, τον φόβο αλλά και τη γοητεία. Ένας δρόμος που αποτελούσε τον βασικό άξονα για όσους ταξίδευαν από την Αθήνα προς την Νότια Πελοπόννησο και είχε την φήμη του δρόμου serial killer λόγω της υψηλής επικινδυνότητάς του. Σήμερα ίσως λίγοι τον θυμούνται ή τον επιλέγουν, καθώς η νέα εθνική οδός και η σύραγγα Αρτεμισίου έφεραν την ασφάλεια και την ταχύτητα. Αλλά ο Κολοσούρτης δεν είναι απλά ένας δρόμος, είναι κομμάτι της ιστορίας και της ταυτότητας μιας ολόκληρης εποχής. Η διαδρομή αυτή που περνά μέσα από τον Αχλαδόκαμπο έχει μία ιδιαίτερη γοητεία. Λέγεται πως η περιοχή πήρε το όνομά της από έναν Τούρκο Πασά που βλέποντας τις ελιές να λάμπουν κάτω από τον ήλιο αναφώνησε «Αχ, Λαδόκαμπος». Είτε ο μύθος αυτός ισχύει είτε όχι, ο Αχλαδόκαμπος έχει μείνει στη μνήμη πολλών ως ένα σημείο που προκαλούσε θαυμασμό αλλά και ταλαιπωρία. Ο δρόμος ήταν στενός, με ανάποδες κλίσεις και πολλές στροφές. Ήταν σύνηθες να ταξιδεύεις με τον φόβο της βροχής ή του χιονιού, γνωρίζοντας ότι τα προστατευτικά κυκλειδώματα ήταν ανύπαρκτα. Εκατοντάδες εικονίσματα κατά μήκος διαδρομής μαρτυρούν τα δύσκολα χρόνια που πέρασαν εκεί οι οδηγοί. Πριν την παράδοση της σύραγγας Αρτεμισίου, ο Κολοσούρτης ήταν μία πρόκληση. Οι άπειρες φουρκέτες και οι συνεχείς ανηφόρες απαιτούσαν από τους οδηγούς να έχουν υπομονή, ικανότητες ή άγιο. Πριν καν ξεκινήσει η διάσκηση του Κολοσούρτη κοντά στο χωριό Αχλαδόκαμπος, υπάρχει ένα εκκλησάκι. Παλαιότερα οι οδηγοί είχαν την παράδοση να ανάβουν εκεί ένα κεράκι, ζητώντας προστασία για να τα καταφέρουν να διασκήσουν με ασφάλεια αυτήν την απαιτητική διαδρομή, είτε ευχαριστώντας τους Άγιους που τα είχαν καταφέρει. Ήταν ένας δρόμος που προκαλούσε ζαλάδα στους επιβάτες και τεχνικά προβλήματα στα οχήματα. Για όσους όμως αγαπούσαν την οδήγηση, ήταν και μια ευκαιρία να δοκιμάσουν τις ικανότητές τους σε ένα απαιτητικό περιβάλλον. Ο Κολοσούρτης δεν είναι μόνο ένας δρόμος, είναι ένας τόπος με βαθιά ιστορική σημασία. Κατά την Επανάσταση του 1821 ήταν σημείο εφοδιασμού για τις ελληνικές δυνάμεις. Στα χρόνια της τουρκοκρατίας λειτουργούσε ως σημείο ξεκούρασης για τους οδηπόρους και τους στρατιώτες μετά από πολλοί ώρες πορείες. Οι ιστορίες και οι μνήμες της περιοχής παραμένουν ζωντανές για όσους γνωρίζουν το παρελθόν της. Σήμερα ο Κολοσούρτης έχει αλλάξει. Ο δρόμος έχει ανασχεδιαστεί, έχει φαρδίνει και διαθέτει έναν εξαιρετικό τάπητα. Είναι σχεδόν αναπάντεχο πως ένας δρόμος που ελάχιστοι χρησιμοποιούν πλέον μπορεί να προσφέρει μια τόσο ευχάριστη οδηγική εμπειρία. Από τα ψηλά σημεία της διαδρομής, ο ορίζοντας ανοίγει προσφέροντας θέα στον αργολικό κόλπο. Η κίνηση είναι ελάχιστη και η ηρεμία του τοπίου σε κάνει να νιώθεις ότι βρίσκεσαι σε έναν ξεχασμένο παράδεισο. Ωστόσο η φύση δεν έχει αφήσει τη διαδρομή ανεπηρέαστη. Αγριοκάτσικα εμφανίζονται συχνά στο δρόμο, απαιτώντας προσοχή από τους οδηγούς. Η πορεία από το διάσελο της Αγίας Παρασκευής προς την Τρίπολη εκτείνεται για σχεδόν 40 χιλιόμετρα, γεμάτα καμπές και στροφές. Η εμπειρία είναι μοναδική. Αποφεύγεις τα διόδια, απολαμβάνεις την οδήγηση και συνδέεσαι με έναν δρόμο που κάποτε ήταν ο φόβος και ο τρόμος των ταξιδιωτών. Ο Κολοσούρτης, αυτός ο ξεχασμένος δρόμος του οδικού δικτύου, αποτελεί σήμερα μια υπενθύμηση της σημασίας της παράδοσης και της προόδου. Είναι ένας δρόμος που μπορεί να μην εξυπηρετεί πια τις ανάγκες της σύγχρονης εποχής, αλλά διατηρεί τη δική του μοναδική γοητεία.
Αν ποτέ θελήσετε να ζήσετε μια διαφορετική οδηγική εμπειρία, μακριά από την ταχύτητα και τη βιασύνη της καθημερινότητας, ο Κολοσούρτης είναι εκεί. Ένας δρόμος γεμάτος μνήμες, ιστορία και την ανεξίτηλη γοητεία του παρελθόντος. Καλούς δρόμους να έχετε!